Πολλές φορές δυστυχώς ερμηνεύουμε το Ιερό Ευαγγέλιο κατά το δοκούν, φτιάχνοντας με αυτόν τον τρόπο ο καθένας μας το δικό του προσωπικό Ευαγγέλιο, το κατά εαυτόν Ευαγγέλιο, κομμένο και ραμμένο στα μέτρα μας. Και έτσι, χωρίς να το καταλάβουμε, καταλήγουμε να στρεφόμαστε κατά της ίδιας της ψυχής μας. Όταν όμως προσεγγίζουμε το κατά Ματθαίον, το κατά Μάρκον, το κατά Λουκάν και το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιον, όπως το ερμήνευσαν και το έζησαν οι Άγιοι Πατέρες, σύμφωνα πάντα με το πνεύμα της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, τότε σιγά σιγά μαθαίνουμε να ζούμε κατά Χριστόν.